Θα μείνουμε στο ίδιο θέμα, κυρίες και κύριοι. Έχουμε μαζί μας εδώ στο στούντιο, με συγχωρείτε, την Άννα Θεολόγου, οικονομολόγο, να δούμε μετά τα τεστ αντοχής τι γίνεται με τη μείωση των επιτοκίων που μας ενδιαφέρει άμεσα και με τα κόκκινα δάνεια. Τώρα δεν θα σε πω κυρία Άννα, κυρία Θεολόγου, θα σε πω Άννα. Γιατί είμαστε συμμαθητές, περάσαμε πολλά, σε γνωρίζω, έχω το θάρρος σου. Το αγγελάς στους συμμαθητές ή στο. Στους συμμαθητές. Πέ μου τώρα, γιατί έτσι δεν ήτανε. Έτσι. Να μας πιστέψαν όλοι. Κάποια χρόνια διαφορά τα έχουμε. Είσαι λίγο μεγαλύτερα, το λέμε γιατί σέβομαι τις κυρίες πάντα. Λοιπόν, Άννα μου, πώς τα stress test μπορούν να μας οδηγήσουν σε μείωση των επιτοκίων, αν συνδέεται, και πώς μπορούν να εξαλειφθούν κάποια κόκκινα δάνεια? Καταρχάς να πούμε ότι δεν είναι τόσο καθαρά τα αποτελέσματα που έχουν δώσει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα όσον αφορά την ανάλυση που έχει δοθεί από την κυβέρνηση. Δυστυχώς υπάρχουν δύο σχολές σκέψης στην Κύπρο. Τη δική μας σχολή μπορεί να την πεις απορριπτική, μπορεί να την πεις αρνητική κτλ. Δεν μηδενιστές, γιατί ακούσαμε και αυτήν την το θέμα είναι την αλήθεια ζητάμε. Την αλήθεια ζητάμε, σίγουρα. Και όπως το έχουν παρουσιάσει οι τράπεζες, δεν έχουν περάσει τα stress test μέχρι το 2013. Και έρχονται να πούν ότι λόγω της αύξησης κεφαλαίου που έγινε μέσα στο 2014 πέρασαν τα stress test. Αλλά δυστυχώς μέσα στο 2014 δεν έγινε μόνο αύξηση κεφαλαίου. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες οι οποίοι επηρεάζουν την κατάσταση καθημερινά. Οι εκροές των καταθέσεων, η αύξηση των μη εξυπηρετουμένων δανείων. Θέλουν να παρουσιάσουν την κατάσταση θετικά. Σωστό είναι να τα βλέπουμε θετικά, να μπορέσουμε να εμπιστευτούμε τις τράπεζες. Βεβαίως, να εμπιστευτούμε. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο το να αναπτερώσεις το ηθικό και να υπάρξει εμπιστοσύνη πάλι στις τράπεζες μετά από 1,5 χρόνο. Εδώ, επί καιρό χρηματιστηρίου και εδώ και 15 χρόνια δεν έχει υπάρξει εμπιστοσύνη στο χρηματιστηριακό τομέα. Είναι κάποια ζητήματα τα οποία εγώ προσωπικά κρατώ στη σκέψη μου για να μπορώ να αναλύσω καλύτερα τις καταστάσεις. Τώρα, εάν όντως, θα το πάρουμε από την πλευρά της κυβέρνησης, εάν όντως ισχύει και είναι θετικά τα αποτελέσματα, περιμένω άμεση μείωση των επιτοκίων. Όχι στον ένα μήνα ή στους δύο. Πότε? Αυτό είναι, μακάρι να είναι τις επόμενες εβδομάδες, μακάρι να είναι και τέλος της εβδομάδας. Εύχομαι να γίνει αυτό το πράγμα και η μείωση των επιτοκίων να έρθει και με ας το πούμε, αύξηση της ρευστότητας από άποψη δανείων. Δεν είναι μόνο να μειωθούν τα επιτόκια. Τα επιτόκια θα μειωθούν στα υφιστάμενα δάνεια, θα μπορεί ίσως ο κόσμος να ανταπεξέλθει καλύτερα και να μειωθεί και ο ποσοστό των μη εξυπηρετουμένων δανείων. Αλλά να υπάρξει και ρευστότητα. Πώς θα δοθούν δάνεια? Η κυρία Γεωργάκη είπε την επομένη των stress test θα ξεκινήσουν να δίνουν δάνεια. Δεν ξέρω πώς έχω πάρει δάνεια. Οπότε δηλαδή το θέμα είναι, για να καταλάβουμε και εμείς οι αδαείς στα οικονομικά, Άννα μου, ότι εφόσον λέτε ότι είναι OK, το δεχόμαστε, αλλά κάντε πράξη να μας το αποδείξετε, γιατί με τα λόγια δεν γίνεται τίποτα. Διότι εμείς βλέπουμε και κάποια πράγματα τα οποία δεν. Και βλέπουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν μας πείθουν. Αυτό είναι το. Ποιο είναι το κυριότερο που δεν σε πείθησε? Ότι υπάρχουν αυτό που σου είπα, άλλοι παράγοντες οι οποίοι επηρέασαν το 2014. Δεν είναι στατικά τα αποτελέσματα του 2013. Μέχρι το 2013. Γι' αυτό υπήρχε μια εκρήγορση μεταξύ της Τράπεζας Κύπρου, παραδείγματος χάρη, μέσα στον Ιούλιο, να θυμάσαι, πρέπει να γίνει αύξηση κεφαλαίου. Έχουμε deadline τα οποία πρέπει να πετύχουμε των 20 ημερών. Αυτά τα πράγματα ήταν σε μια επιτάχυνση η οποία κάπου δεν σε πείθει ότι ήταν. Η αύξηση κεφαλαίου ήταν απλά για σκοπούς που αποφασίστηκαν. Είχε ένα συγκεκριμένο σκοπό. Ο λόγος ήταν γιατί δεν περνούσαν τα stress test. Εγώ δεν το θυμάμαι. Άννα, θα τους φωνάξουμε εδώ πέρα και επειδή εγώ στα οικονομικά είμαι λίγο σκράπας, θα έχω και εσένα μαζί μου, να τους ανακρίνουμε να δούμε τι θα μας πούνε. Όποτε θέλει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ.